μου ζητήσανε να γράψω εχειρίδιο ιστορίας, έτσι, για τα σχολιά. Λέω, βρε παιδί, σε ένα κράτος που λέει ότι όλα έχουν γίνει τέλεια, όπως στην Ελλάδα, η ιστορία μας η ωραιότερη, πώς θα πεις, παραδείγματος χάρη, ότι ο Άγιος Κωνσταντίνος, ο οποίος σκότωσε γυναίκες, πράγματα κτλ, ίσως δεν βαφτίστηκε ποτέ. Πώς θα το πεις? Το λέω με ποίημα. Πώς θα πεις ότι η Αγία Θεοδόρα, η οποία αναστήλωσε τις εικόνες, ήταν εφοπλίστρια? Και εδώ θα σας πω μια μικρή ιστορία. Λέει, φτάνουν δύο μήμοι στον υπόδρομο. Μπροστά ο Θεόφιλος, ο αυτοκράτορας, η Θεοδόρα δίπλα, όλα αυτά. Και λέει ο ένας μήμος στον άλλον, σέρνανε ένα βαρκάκι. Λέει ο ένας μήμος στον άλλον, κατάπιε το Λεμβίδιον. Λέω, εγώ πώς μπορώ? Κατάπιε το Λεμβίδιον. Δεν μπορώ. Τι, δεν μπορείς να καταπιείς μια βαρκούλα όταν η αυτοκράτηρα έχει καταπιεί τα υπεροκιάνια της Χήρας? Γιατί η αυτοκράτηρα, η Αγία Θεοδόρα δηλαδή, είχε πάρει την κουμπαρέα της Χήρας για ένα κομμάτι ψωμί. Λοιπόν, αυτό είναι ποίημα. Μετά, πώς να πεις το τελευταίο, και εδώ θα σταματήσω, ότι όταν ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος, ο 11ος, επάνω στις επάρξεις του Ρωμανού, φωνάζει, δεν θα βρεθεί ένας χριστιανός να μου πάρει το κεφάλι, πώς θα πει στα παιδιά ότι ο Σχολάριος, δηλαδή ο μετέπειτα πατριάρχης, έχει κυκοκολλήσει ανάθεμα εναντίον του Κωνσταντίνου. Και περιμένουμε τώρα ακόμα, και το λέω και το ξαναλέω, το είπα προχτές στον Πατριάρχη, τι περιμένει η Εκκλησία για να οσιοποιήσει τον πρώτο νεομάρτυρα του γένους, δηλαδή τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο.